Τι γίνεται, λοιπόν, σήμερα έχουμε ένα unboxing, το οποίο, άμα το δείτε, έχουμε πάρει ένα, εντάξει, καταπληκτικό, δεν το λέμε, 20€ πληκτρολόγιο είναι, μαζί με τα μεταφορικά δηλαδή, είναι ένα πληκτρολόγιο από το Jumbo, το οποίο το πήραμε για την κονσόλα δηλαδή, για το Xbox που έχω. Το πήρα για να δω σε τι κατάσταση παίζεται, δηλαδή δεν είχα και πληκτρολόγιο, δηλαδή ποτέ δεν έχω χρησιμοποιήσει πληκτρολόγιο στο Xbox και ποντίκι και αυτά δεν είχα ποτέ. Κάτσε να το ανοίξουμε και να δούμε πώς είναι από μέσα. Γενικά δεν ξέρω, δεν λένε τόσο καλά λόγια για τα φτηνά πληκτρολόγια. Τώρα θα σας πω και εγώ τη δικιά μου γνώμη. Κοιτάξτε, μου φαίνεται λίγο βαρύ, αλλά δεν ξέρω, φαίνεται βαρύ. Μια χαρά όμως. Τώρα σε εμφάνιση, ξέρω εγώ, φαίνεται λες και έχουν πετάξει απλά κάτι κουμπιά πάνω και ναι. Από ήχο δεν ακούγεται κάτι καλό. Δεν πειράζει. Για να δούμε και το ποντίκι. Είναι πανλαφρύ το ποντίκι. Φουλ πλαστικό. Σχεδιάκι δεν με τρελαίνει. Αλλά εντάξει, θέλουμε με ένα 20 έτσι. Κομπλέ. Αυτό το κουμπάκι που έχει πάνω δεν μπορώ να καταλάβω τι κάνει. Που δουλεύει. Λοιπόν, αυτό είναι το πληκτρολόγιο που βλέπετε στο κουτί. Αυτό, δεν έχει κάτι άλλο μέσα. Μια χαρά. Τα αφήνουμε αυτό. Και πάμε να βάλουμε στην πρίζα να δούμε τα φωτάκια. Γιατί έχει φωτάκια. Έλα μπρο, τα φωτάκια είναι καλύτερα. Μπήκα κατά στο Minecraft, αλλά δεν πειράζει. Τα φωτάκια είναι καλύτερα, μπορώ να πω. Φαίνεται λίγο πιο ωραίο. Έτσι, με τα φωτάκια. Λοιπόν, για να δούμε λίγο και το ποντίκι. Λοιπόν, σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο είναι, αλλά αλλάζει φωτάκια σαν... Ναι. Αυτό το κουμπί πάνω δεν καταλαβαίνω τι κάνει. Δεν βοηθάει κάπου για ώρας. Γενικά, κομπλέ, απλά είναι πολύ ελαφρύ. Το πληκτρολόγιο τελικά είναι ωραίο, απλώς το από κάτω δεν με τρελαίνει. Έχουμε επίσης ένα LED φωτιστικό, το οποίο είναι PlayStation. Βέβαια εγώ έχω Xbox, αλλά έχω και PlayStation. Αλλά δεν πειράζει. Για να δούμε. Και αυτό από Jumbo δεν έχει μπρίζα για να μπαίνει, έχει όμως USB θύρα. Λογικά για να το βάλεις σε κάποιο φορτιστή, κάτι τέτοιο. Για να δούμε πώς φαίνεται στο φως. Θέλω να το δω αυτό. Πρώτα να λύσουμε αυτό βέβαια, γιατί δεν θα φαίνεται άμα δεν το λύσουμε. Τώρα μπορούμε, οπότε κάτσε να βγάλουμε αυτή τη μέση. Ωραία. Για να δούμε. Θα φαίνεται ωραίο πιστεύω. Έτσι λέει και στην εικόνα, οπότε. Για να δούμε. Έλα ρε. Ωραία φέγγει, δείτε. Ωραίο είναι ρε. Φέγγει πολύ ωραία. Για φωτιστικό από το Jumbo είναι μια χαρά. Λοιπόν, αυτό εδώ που βλέπετε στην εικόνα είναι. Και για να το δούμε το βράδυ. Έλα, δείτε εδώ. Έξαλα, είναι πολύ έξαλα. Νομίζω είναι πολύ ωραία, ειδικά το βράδυ, φαίνεται πολύ ωραία. Δείτε.